Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα μιλήσουμε γιατί πρέπει να πάρετε το Air 3 αντί για το Mini 4 Pro. Πάμε να δούμε λοιπόν μερικά θετικά του Air 3, τα οποία μπορούν να σας κάνουν να αλλάξετε γνώμη και να πάτε σε κάτι μεγαλύτερο. Ευχαριστώ πολύ το κατάστημα dronehouse.gr για την ευγενική χορηγία του Air 3. Πάμε λοιπόν να δούμε μερικά θετικά για το Air 3, τα οποία μπορούν να σας κάνουν να αλλάξετε γνώμη από το Mini 4 Pro. Σίγουρα το Mini 4 Pro είναι ένα drone το οποίο είναι μοναδικό στην κατηγορία του. Προφανώς είναι mini drone με όλα τα καλά που συνοδεύουν ένα mini drone, αλλά όταν πάμε σε λίγο μεγαλύτερη κατηγορία έχουμε πολλά θετικά τα οποία πρέπει να συζητήσουμε και θα τα συζητήσουμε σε αυτό το βίντεο. Πρώτο θετικό που θα αναφέρω και νομίζω ότι δεν είναι δύσκολο να το καταλάβει κάποιος είναι το μέγεθος. Το μέγεθος είναι μεγαλύτερο, το Air 3 είναι ένα μεγαλύτερο drone με μεγαλύτερο βάρος. Μπορείτε να το δείτε και συγκριτικά με το Mini 4 Pro. Το Mini 4 είναι πραγματικά mini, ό,τι λέει η λέξη. Το Air 3 μεγαλύτερο, πιο στιβαρό, με καλύτερη ανθεκτικότητα στις καιρικές συνθήκες, ειδικά στους αέριδες. Σίγουρα θα έχετε δει και τα βίντεο που έχω ανεβάσει στο κανάλι και βλέπετε πόσο σταθερό είναι και πόσο καλύτερα κρατάει στον αέρα. Αυτό μας βοηθάει ποικιλοτρόπως. Οι πτήσεις μας είναι πιο άνετες, δεν έχουμε άγχος για τον αέρα, τα πλάνα μας είναι πιο σταθερά, πολύ σημαντικό, γιατί ναι μεν το gimbal παίζει μεγάλο ρόλο, το 3-axis gimbal που έχουν όλα τα drone και το Mini 4, αλλά όταν έχεις και ένα σκάφος το οποίο βοηθάει με τη σταθερότητά του, τότε τα πλάνα σου βγαίνουν ακόμα πιο σταθερά, ακόμα πιο καλά. Δεύτερο θετικό που θα αναφέρω είναι φυσικά η μπαταρία. Το μεγάλο της πλεονέκτημα είναι η διάρκεια πτήσης που δίνει στο drone. Θα μου πείτε ναι, και το Mini 4 Pro έχει και αυτό μεγάλη μπαταρία, και σε αυτό έχω να σας δώσω άμεση απάντηση ότι ναι μεν το Mini 4 Pro έχει μεγάλη μπαταρία, η οποία κρατάει και αυτή περίπου στα ίδια λεπτά που είναι και το Air 3, γύρω στα 45, 44, 46, 2-3 λεπτά παίζουν πάνω κάτω. Θεωρώ ότι ούτως ή άλλως δεν πετυχαίνεις τέτοιους χρόνους, αλλά του Mini 4 Pro η μπαταρία δεν είναι διαθέσιμη στην Ευρωπαϊκή Ένωση, που σημαίνει ότι πρέπει να τη φέρουμε απ' έξω. Εκτός αυτού θα πρέπει να έχουμε κάνει το Mini 4 Pro C1 για να μπορούμε να πετάξουμε νόμιμα το drone χωρίς κανένα πρόβλημα, γιατί όταν βάζουμε τη μεγάλη μπαταρία στο Mini 4 Pro τότε ξεπερνάει τα 250 γραμμάρια. Με το Air 3 δεν έχουμε τέτοια θέματα, έρχεται με C1 το Air 3 και με τη μεγάλη μπαταρία, η οποία μας δίνει μεγάλης διάρκειας πτήσης. OcuSync 4. OcuSync 4 υπάρχει και στο Mini 4 Pro και στο Air 3 και βλέπουμε τις μεγάλες διαφορές που έχει. Γιατί με CE είχαμε θεματάκια με το OcuSync 3, με το OcuSync 4 αυτά τα προβλήματα εκμηδενίζονται και δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Αυτό σημαίνει ότι πλέον δεν χρειάζεται να κοιτάμε ούτε για hack, για FCC, ούτε για τίποτα, γιατί το OcuSync 4 από μόνο του είναι πάρα πολύ ικανοποιητικό και μας δίνει πάρα πολύ μεγάλη εμβέλεια στις πτήσεις μας, χωρίς να υπάρχουν διακοπές, προβλήματα, return to home κτλ. Αυτό το σύστημα υπάρχει και στο Mini 4 Pro, οπότε ναι μεν θεωρώ ότι είναι θετικό για το Air 3, αλλά είναι κάτι το οποίο το μοιράζονται και το Mini 4 Pro και το Air 3. Πάμε σε κάτι το οποίο είναι, και αν μου επιτρέπετε να πω, το ξεχωριστό σημείο αυτού του drone, είναι η κάμερα, η διπλή κάμερα. Έχουμε λοιπόν τον wide φακό, ο οποίος είναι ο κλασικός φακός με τον οποίο πετάμε και στα υπόλοιπα drone, και έχουμε κι άλλο ένα δεύτερο φακό, ο οποίος είναι ο telephoto lens, όπως το λέει, είναι 3x, μέσα το γράφει η εφαρμογή. Κάποιοι θα το πούν zoom, δεν είναι zoom, αλλά δεν θέλω να μπω σε λεπτομέρειες. Το εφέ που μας δίνει, ή μάλλον αν θέλετε το αποτέλεσμα που μας δίνει, για να το πούμε απλά, είναι σαν να έχουμε zoom. Παρ' όλα αυτά το Air 3 μας δίνει τη δυνατότητα με τους δύο φακούς να έχουμε μεγαλύτερη δημιουργικότητα στα πλάνα μας, στις φωτογραφίες μας, σε όλα. Οπότε θεωρώ ότι η κάμερα στο Air 3 είναι το νούμερο 1 θετικό για αυτό το drone, που πιστεύω ότι μόνο αυτό είναι ικανό να αλλάξει τη γνώμη σου και να σε κάνει να πας να πάρεις το Air 3 ή να προτιμήσεις το Air 3 αντί για το Mini 4 Pro. Φυσικά αν έχεις ήδη το Mini 4 Pro μπορείς να πάρεις και το Air 3 και να έχεις και τα δύο. Άλλο ένα θετικό είναι ότι έρχεται με C1 label, το αναφέραμε και πριν, αλλά θα το αναφέρω και ξεχωριστά, γιατί ουσιαστικά είναι το δεύτερο drone της DJI που έρχεται με C1 label από το εργοστάσιο. Το πρώτο ήταν το Mavic 3
Classic. Το Mavic 3 το απλό το κάνανε στη συνέχεια και το R3 είναι το δεύτερο. Mavic 3 Classic λοιπόν ήρθε με C1 από το εργοστάσιο, R3 έρχεται με C1 από το εργοστάσιο και Mini 4 Pro έρχεται με C0 από το εργοστάσιο. Άρα αυτά τα τρία drone είναι απευθείας με ετικέτα C κατευθείαν από το εργοστάσιο. Φυσικά να υπενθυμίσω ότι για να πετάξουμε C1 drone χρειαζόμαστε Α1, Α3, αλλά είναι κάτι πάρα πολύ εύκολο και ούτως ή άλλως θεωρώ ότι όλοι πρέπει να δίνουμε για να πάρουμε αυτή την άδεια. Είναι πάρα πολύ εύκολη και μας μαθαίνει πολύ χρήσιμα πράγματα τα οποία μπορεί να μας χρησιμεύσουν σε κάποιες δύσκολες συνθήκες. Συνήθως εκεί πέρα θέλουμε το κάτι παραπάνω, στις δύσκολες συνθήκες. Στα εύκολα νομίζω ότι δεν υπάρχει κάποιος που να μην τα καταφέρνει. Άλλο ένα θετικό, 360 μοίρες Obstacle Avoidance έχουμε στο R3, όπως βέβαια και στο Mini 4 Pro, ένα μεγαλύτερο drone με 360 μοίρες, αποφυγή εμποδίων, με τους καινούριους αισθητήρες, οι οποίοι είναι wide, γι' αυτό και τους έχουμε σε άλλα σημεία τοποθετημένους, και γενικώς είναι κάτι το οποίο χρειάζεται να υπάρχει για να αποφύγουμε τυχόν ατυχήματα. Τέλος, και με αυτό θα κλείσω, είναι η τιμή. Εδώ πέρα τώρα δίστανται οι απόψεις, γιατί κάποιος μπορεί να πει ναι, το Mini 4 Pro είναι πιο οικονομικό κτλ. Δεν φτάνει το budget μου. Προφανώς ο καθένας κινείται με βάση το budget του, αλλά πρέπει να σας αναφέρω ότι η απλή έκδοση μένει 2 με το απλό χειριστήριο, δηλαδή αυτό που βάζουμε το κινητό από πάνω, του R3 αυτή τη στιγμή κοστολογείται στα 1060, αν θυμάμαι καλά, κάπου εκεί, και η απλή έκδοση του Mini 4 Pro, για θα κάνω σύγκριση με αυτό, μιας και είναι τα δύο πιο καινούρια drone, είναι στα 810 ευρώ. Πάλι μιλάμε για μια μπαταρία και νη 2 αντίστοιχα στο Mini 4 Pro. Η διαφορά της τιμής είναι ένα ποσό το οποίο είναι υπολογίσιμο. Εάν πάμε σε Flymore Combo για το Mini 4 Pro, τότε και μείνουμε στην απλή έκδοση του R3, τότε η τιμή είναι ακριβώς ίδια. Νομίζω ότι το Mini 4 Pro βγαίνει και λίγο πιο ακριβό. Αλλά σε αυτή την περίπτωση έχουμε ένα μεγαλύτερο drone, το οποίο αντέχει καλύτερες καιρικές συνθήκες και ως γνωστόν στην Ελλάδα δεν έχουμε και πολλές άπνοιες. Συνήθως φυσάει, ειδικά στα νησιά σηκώνει καρέκλες πάρα πολλές φορές. Οπότε ένα μικρό drone ίσως μας περιορίσει λόγω καιρικών συνθήκων στη χώρα μας. Το R3 δεν έχει τέτοια θέματα, γιατί αντέχει πολύ περισσότερο σε τέτοιου είδους καιρικές συνθήκες. Αυτά είχαμε να πούμε λοιπόν σήμερα. Ακόμα άλλο ένα βίντεο για το R3. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν εδώ. Τα σχόλια σας από κάτω, τις σκέψεις σας, τι σκέψεις έχετε για το R3, τι σκέψεις έχετε για το Mini 4 Pro, και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!